Γεια και χαρά σας φίλοι μου, είμαι ο Sport Billy Tech και σήμερα θα δούμε ένα ωραίο unboxing της μηχανής Krups EYA8298. Μιας υπεραυτόματης μηχανής καφέ, εσπρέσο και γενικά ροφημάτων γάλακτος, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα κατευθείαν από την άλεση του κόκκου να πάει κατευθείαν στην κούπα μας. Τι έχουμε εδώ για να δούμε τι μας λέει το κουτάκι. Απολαύστε τέλος πάντων τα ροφήματά σας καπουτσίνο στην αγαπημένη σας κούπα. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, μικρό μέγεθος που ταιριάζει λέει σε όλες τις κουζίνες. Χαίρομαι πολύ. Και εύκολο το να φτιάχνεις καπουτσίνο, μάλιστα, πολύ ωραία. Για να δούμε εδώ, μισό λεπτό, τι λέει εδώ, περίπου τα ίδια πράγματα. Ναι, εδώ λέει ότι εύκολη οθόνη LCD και απευθείας πρόσβαση στην έκπληση του καπουτσίνο. Χαίρομαι πολύ. Λοιπόν, πολύ ωραία, εντάξει, πάμε να ανοίξουμε, να δούμε. Και να δούμε τι έχει μέσα. Πολύ ωραία πραγματάκια. Πάμε λοιπόν να βγάλουμε την καφετιέρα, να διώξουμε τα κουτιά και να δούμε λίγο σιγά σιγά τι είναι όλα αυτά. Για να δούμε λοιπόν τι έχουμε εδώ, τώρα που τα πλώσαμε όλα. Πολύ ωραία η καφετιέρα μας. Καλώδιό της. Αυτό είναι το δοχείο συλλογής του νερού. Βλέπετε εδώ έχει και την ένδειξη, έχει ένα πλωτήρα που ανεβαίνει κάθε φορά που έχει νερό. Για να δούμε αυτό τι είναι. Αυτό είναι μαγνητικό, έρχεται και κολλάει εδώ, πολύ ωραία, το βάλουμε στη θέση του. Ωραία. Μάλιστα. Πολύ ωραία γενικά η αίσθηση από τα κουμπιά, δεν φαίνεται έτσι φθηνή κατασκευή. Το κουμπάκι εδώ, όχι είναι ωραίο, μπράβο. Να δούμε τι άλλο έχουμε εδώ. Welcome pack, ευχαριστούμε πολύ. Τι έχει μέσα. Manual, πολλές γλώσσες, πρέπει να το μελετήσουμε. Εδώ έχει, ναι, τώρα αυτά είναι κάποια πράγματα για το καπουτσίνο. Θα τα δώσω λίγο και θα συνεχίσουμε στο βίντεο. Και εδώ εξαρτήματα για το καπουτσίνο μάλλον είναι αυτό. Ναι, σίγουρα για το αφρόγαλο. Αυτό είναι που χρησιμοποιούμε για να βιδώνουμε το φίλτρο. Έχει φίλτρο το οποίο παίρνει πίσω το δοχείο. Ένα φαλατικό. Και αυτές είναι οι ταμπλέτες καθαρισμού XS 3000. Ωραία. Το βάζουμε στην άκρη. Τι άλλο. Μάλιστα. Και το ωραίο δοχείο του καπουτσίνο, το οποίο μπαίνει τώρα κάπως εδώ. Θα το δούμε σε λίγο. Ναι, σημαντικό παιδιά να διαβάσουμε το manual πριν κάνουμε το οτιδήποτε και τα λέμε σε λίγο για να ξεκινήσουμε την
τη λειτουργία της. Όπως βλέπουμε, τελικά όντως είχε δίκιο το κουτί που έλεγε ότι χωράει σε οποιαδήποτε κουζίνα. Λοιπόν, έχω τοποθετήσει την καφετιέρα. Ομολογώ την έχω ανοίξει. Έχω δει κάποια πράγματα. Είναι σημαντικό, παιδιά, οπωσδήποτε να διαβάσουμε το manual. Δεν είναι μια απλή καφετιέρα, είναι μια καφετιέρα η οποία θέλει μια ειδική χρήση. Βλέπετε, εγώ έχω γεμίσει το δοχείο μου με φρέσκο νερό. Μένει να βάλω τους κόκκους. Πριν βάλω τους κόκκους, ας δούμε όμως γενικά λίγο την καφετιέρα. Η καφετιέρα εδώ πέρα βλέπετε έχει ένα κουμπάκι που είναι το Power Program. Ένα κουμπί το οποίο βλέπετε ότι μόλις το γυρίσεις μπορείς στην ουσία αν είναι ενεργοποιημένο η αυτόματη ενεργοποίηση και να δεις και την ώρα. Λοιπόν, είναι το κουμπί του καπουτσίνο και η έκπληση του καπουτσίνο, το στόμιο του καπουτσίνο, και εδώ είναι στην ουσία το στόμιο του εσπρέσο. Το δοχείο συλλογής του νερού, είπαμε αυτή εδώ η πλάκα είναι μαγνητική, έχει ένα πολύ ωραίο έτσι ματ φινίρισμα inox. Εδώ η πλάκα αυτή πάλι έχει ένα ματ inox φινίρισμα, μπορείς να την ανοίξεις και από κάτω στην ουσία είναι το σημείο το οποίο εδώ τοποθετείς την ταμπλέτα καθαρισμού του συστήματος καφέ, και βλέπετε ότι από την υγρασία που έχει βγάλει, επειδή την είχα ανοίξει πριν από λίγο, στην ουσία εδώ πέρα μπορείς να τοποθετήσεις τα φλιτζάνια σου για να μπορέσεις να τα κρατάς ζεστά. Να, λοιπόν, εγώ ήδη τα τοποθέτησα. Από εδώ αριστερά έχουμε το δοχείο συλλογής του χρησιμοποιημένου καφέ. Εντάξει, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Κάθε 9 χρήσεις στην ουσία το σύστημα σου λέει να ξεκινήσεις τη διαδικασία για να τα αδειάσεις. Και πατάμε λοιπόν το κουμπί. Hello μας χαιρετάει. Μας λέει να βάλουμε λοιπόν την ώρα. Ας βάλουμε λίγο την ώρα. Ξεκινάει η διαδικασία του ζεστάματος. Λοιπόν, και αυτό εδώ είναι το κεντρικό μενού της μηχανής. Βέβαια, όταν την ανοίγεις τη μηχανή για πρώτη φορά, σου ζητάει να ρυθμίσεις ημερομηνία, ώρα, γλώσσα και μονάδα μέτρησης του όγκου. Τέλος πάντων, εμένα δεν μου τα ζήτησε αυτή τη στιγμή, γιατί όπως σας είπα λίγο πιο πριν, την έχω ανοίξει πριν κάνω το unboxing. Πάμε όμως να δούμε λίγο το μενού της, πατώντας το κουμπί που λέει Program. Πάμε, το πρώτο πράγμα που λέει είναι Services. Rinsing είναι στην ουσία η έκπληση της μηχανής. Μπορείς να πατήσεις δηλαδή και να περάσει ζεστό νερό από το εσωτερικό της μηχανής για να την ξεπλύνει. Το σύστημα καθαρισμού του καφέ, το σύστημα καθαρισμού του καπουτσίνο, και αν θέλεις να βάλεις το φίλτρο στο νερό που παρακρατάει γενικά φυτοφάρμακα, χλώρια και βελτιώνει τη γεύση του νερού. Το επόμενο είναι οι ρυθμίσεις της καφετιέρας. Έχει γλώσσες, πάρα πολλές γλώσσες, τσέχικα, δανέζικα, γερμανικά, αγγλικά, βλέπετε εδώ, ελληνικά, γαλλικά, έχει πάρα πολλές γλώσσες. Εμένα μου αρέσει γενικά να έχω τα μηχανήματά μου στην αγγλική γλώσσα, γι' αυτό και επιλέγω αγγλικά. Το κοντράστ της μηχανής, της οθόνης της μηχανής, βλέπετε μπορείς να αυξήσεις ή να μειώσεις την αντίθεση της οθόνης. Το επόμενο είναι ημερομηνία, τη ρυθμίζει με το περιστροφικό κουμπί, ώρα, μπορείς να το δείχνεις 24ωρη ή 12ωρη μορφή. Εδώ είναι για να ρυθμίσεις μετά από πόση ώρα θα κλείνει αυτόματα η μηχανή. Εγώ το έχω αφήσει στην προρυθμισμένη μισή ώρα.
Και εδώ είναι αν θέλεις για παράδειγμα να θέσεις να ανοίγει αυτόματα η μηχανή σου και να ζεσταίνεται το πρωί και να την βρίσκεις έτοιμη έτσι ώστε να μπορέσεις να φτιάξεις το καφεδάκι σου κατευθείαν. Η μονάδα μέτρησης του όγκου, όπως σας είπα, σε ml, εμείς που χρησιμοποιούμε το μετρικό σύστημα. Εδώ ρυθμίζεις την σκληρότητα του νερού, έχει 4 βαθμίδες. Ταυτόχρονα με την αγορά σου παρέχει ένα ειδικό χαρτάκι με χρωματικό κώδικα, το οποίο το βυθίζεις μέσα στο νερό σου αν δεν γνωρίζεις ποια είναι η σκληρότητά του και σου δείχνει τη σκληρότητα του νερού. Εμείς εδώ στην περιοχή της Αθήνας γενικά έχουμε ένα μέτριας σκληρότητας νερό, οπότε θα μπορούσα να το έχω και στο 2, ωστόσο εγώ για λόγους ασφαλείας τείνω να το αφήνω πάντα μία βαθμίδα παραπάνω και το βάζω στο 3. Οι αλλαγές στις βαθμίδες σου δίνουν το πόσο κάθε πότε θα προχωράς σε αφαλάτωση της μηχανής. Οπότε όσο πιο υψηλή η βαθμίδα είναι, τόσο πιο σύντομα θα χρειάζεσαι να προχωράς στην αφαλάτωση της μηχανής. Έχει 3 θερμοκρασίες, η επόμενη ρύθμιση για να... 3 θερμοκρασίες εξαγωγής του καφέ, πόσο ζεστός δηλαδή θες να είναι ο καφές σου. Εγώ βλέπω ότι έχω επιλέξει την πιο υψηλή θερμοκρασία. Ιδιαίτερα για την περίπτωση του καπουτσίνο, καλό είναι να είναι ο καφές στην πιο υψηλή θερμοκρασία, γιατί ούτως ή άλλως το αφρόγαλο βγαίνει σε χαμηλότερη θερμοκρασία. Το automatic rinsing που έχουμε εδώ πέρα, εάν το έχεις επιλεγμένο yes ή no, σου κάνει ή όχι αυτόματη έκπληση κάθε φορά που ανοίγεις την μηχανή. Όταν την πρωτοανοίγεις, μόλις κάνει το ζέσταμά της η μηχανή, αυτόματα κάνει και μία έκπληση για να καθαρίσει το εσωτερικό σύστημα του καφέ. Και τέλος, το επόμενο και τελευταίο στοιχείο των ρυθμίσεων είναι οι πληροφορίες της μηχανής. Εδώ στις πληροφορίες σου λέει πόσους κύκλους καφέ έχεις κάνει, πόσους κύκλους ζεστού νερού, πόσους κύκλους καπουτσίνο, πόσες εκπλήσεις, πότε έχεις κάνει coffee cleaning, το προηγούμενο, το επόμενο, πότε, πάμε ξανά, συνεχίζουμε, πόσες φορές έχεις κάνει καπουτσίνο, cleaning, πόσες έχεις κάνει γενικά cleaning στη μηχανή, για όλα αυτά και το descaling για παράδειγμα παρακάτω που είναι η αφαλάτωση. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν πρέπει να σας απασχολούν, γιατί το καλό με αυτές τις υπεραυτόματες μηχανές είναι ότι όποτε η μηχανή χρειάζεται κάτι, επειδή κρατάει στη μνήμη της όλες τις κινήσεις τις οποίες κάνεις παραγωγής ροφημάτων, στο κατάλληλο σημείο σου πετάει ακριβώς πότε πρέπει να κάνεις οποιονδήποτε καθαρισμό. Τελευταίο είναι το water filter, που είναι στην ουσία το αν έχεις μέσα τοποθετήσεις τη μηχανή σου φίλτρο, πίσω στο δοχείο του νερού δηλαδή, πότε πρέπει να κάνεις την αλλαγή του φίλτρου. Θα δείτε εδώ πέρα λέει no water filter activated, δεν έχω ενεργοποιήσει φίλτρο στη μηχανή μου, οπότε δεν έχει κανένα νόημα αυτή εδώ η ρύθμιση. Πατώντας να βγει σου λέει θέλεις να εγκαταστήσεις μήπως τώρα φίλτρο, εγώ επιλέγω no. Λοιπόν, και τέλος αυτά ήταν γενικά το μενού της μηχανής. Πάρα πολύ εύκολη η χρήση της, ιδιαίτερα με αυτό εδώ το περιστροφικό κουμπί μπορείς να πλοηγηθείς πάρα πολύ άνετα, και για οποιαδήποτε απορία σίγουρα πάντα να τρέχουμε στο manual. Και εδώ βλέπουμε το κεντρικό μενού των ροφημάτων. Οι δυνατότητες που έχουμε είναι να φτιάξουμε ένα εσπρέσο, ένα δυνατό εσπρέσο, καφέ λούγκο και ζεστό νερό, με τη σειρά έτσι όπως τα βλέπουμε. Λοιπόν, για να ανοίξουμε εδώ το καπάκι, να δούμε τι έχουμε μέσα. Εδώ είναι ο ρυθμιστής του μεγέθους κοπής του καφέ. Ναι, μάλιστα έχει 3 βαθμίδες. Πολύ φτωχή η ρύθμιση, δείτε εδώ. Γενικά πολύ φτωχή η ρύθμιση για το μέγεθος κοπής του καφέ. Καλά, προφανώς θα χρησιμοποιήσω την πιο λεπτή περίπτωση σε πρώτη φάση και βλέπουμε, το θεωρώ απίθανο, δεδομένου ότι είναι μια καφετιέρα η οποία μπορεί να σου φτιάξει από καφέ φίλτρου μέχρι και εσπρέσο. Εντάξει, θεωρώ ότι κατά 99% θέλω να είμαι στην πιο λεπτή κοπή. Πάμε λοιπόν να βάλουμε κόκκους. Θα χρησιμοποιήσω ένα μονοπικιλιακό καφέ,
τη Σίλι, τον Αιτιόπια, θέλω να τον δοκιμάσω. Έχω δοκιμάσει τον Γουατεμάλα, μου άρεσε πάρα πολύ. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα δούμε. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα εσπρέσο. Θα φτιάξουμε ένα δυνατό εσπρέσο. Πατάμε μία φορά το κουμπί, το OK δηλαδή. Ζεσταίνεται λίγο η μηχανή γιατί είχε μείνει η ώρα και έπεσε η θερμοκρασία του boiler. Θα φτιάξουμε ένα δυνατό εσπρέσο 60 ml. Η μηχανή γενικά κάνει μέτριο θόρυβο, δεν την χαρακτήριζα θορυβόδη μηχανή. Αυτό είναι το λεγόμενο pre-infusion, κάνει δηλαδή μια μικρή έγχυση νερού στον καφέ, έτσι ώστε τώρα η απόσταξή του να είναι ομοιόμορφη. Αυτός είναι ο ήχος από την αποσυμπίεση της τριάδας βαλβίδας και για να δούμε. Η κρέμα του θα τη χαρακτήριζα μέτρια. Βέβαια έχει ένα ωραίο έτσι καραμελί χρώμα, το σωστό θα έλεγα χρώμα για κρέμα. Βέβαια το ποτήρι ίσως δεν βοηθάει γιατί είναι λίγο πιο μεγάλο από ό,τι θα έπρεπε για εσπρέσο, οπότε αν ήταν πιο μικρό το ποτήρι ίσως η κρέμα του να ήταν λίγο πιο παχιά. Τέλος πάντων, για να το δοκιμάσουμε να δούμε. Δεν είναι κακό. Είναι αρκετά γευστικό. Δεν έχεις καλή ποιότητα καφέ. Ναι. Για το 1 λεπτό που διήρκησε από το καφέ στο ποτήρι νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή επιλογή. Ωραία, οπότε πάμε να δούμε τώρα και πώς φτιάχνουμε ένα καπουτσίνο. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το δοχείο στο οποίο θα τοποθετήσουμε το γάλα που φτιάχνει στην ουσία το αυτόματο καπουτσίνο που βλέπουμε όλοι. Πάμε λίγο να γεμίσουμε το γάλα. Το καλό με το γάλα που θα μείνει είναι ότι με τη χρήση αυτού εδώ του δοχείου μπορούμε όπως είναι να το βγάλουμε κατευθείαν από τη μηχανή και να το τοποθετήσουμε στο ψυγείο. Πρέπει να έρθουμε και να τοποθετήσουμε αυτό εδώ το ακροφύσιο ακριβώς σε αυτό εδώ το σημείο εδώ. Και όπως είναι παίρνουμε όλο το δοχείο. Βλέπετε έχει ειδική θήκη που τοποθετείται το δοχείο. Ανοίγουμε αυτή εδώ τη μεταλλική πλάκα και σπρώχνουμε στην ουσία μέσα έτσι ώστε να έρθει και να κουμπώσει πάνω στο ειδικό ακροφύσιο. Ασφαλίζουμε. Εδώ τώρα ακριβώς σε αυτό εδώ το μικρό ακροφύσιο βλέπετε αυτό το μεταλλικό τμήμα το οποίο είναι μαγνητικό και το οποίο έρχεται και κουμπώνει ακριβώς πάνω στο ακροφύσιο του εσπρέσο. Για πάμε να το κάνουμε. Βλέπετε έχει ένα μαγνήτη και κρατιέται εδώ. Να το κατεβάσω αυτό λίγο κάτω να το δούμε. Βλέπετε. Οπότε και έχοντας κλειδώσει εδώ και έχοντας εδώ τη ρύθμιση στο καπουτσίνο, γιατί εδώ δεξιά είναι στην ουσία για την έκπληση και εδώ αριστερά είναι για να φτιάχνουμε το καπουτσίνο, ερχόμαστε πλέον, να βάλω και το ποτήρι μου από κάτω και πατάμε το κουμπί αυτό εδώ.
ξεκινάει η διαδικασία του ζεστάματος και για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Ναι. Πολύ γάλα. Πάρα πολύ γάλα. Ο Χριστός και η Παναγία. Μάλιστα. Τώρα ξεκινάει η κοπή του εσπρέσο. Ναι, πολύ ωραία. Αυτό υποτίθεται ότι είναι καπουτσίνο, λάτε. Προσπαθούν να δώσουν αυτό το τρικολόρε, γάλα, καφές, αφρός. Για να το δοκιμάσουμε, αν και... Ναι, όπως το φανταζόμουν. Είναι λίγο αρκετά γαλατώδες για μένα, αλλά εντάξει, όλα αυτά είναι θέμα ψαξίματος της μηχανής, να μπορέσεις να παίξεις λίγο με τις ρυθμίσεις για το εσπρέσο, να μειώσεις λίγο την ποιότητα του γάλακτος. Τέλος πάντων, πάντως, τώρα πλέον και μετά από κάθε καπουτσίνο, μόλις πριν αποθηκεύσουμε το γάλα μας, θα πρέπει να προχωρήσουμε στην έκπληση του συστήματος. Για την έκπληση του συστήματος πρέπει να περιστρέψουμε δεξιά αυτό το μεταλλικό κουμπί και πρέπει να πατήσουμε αυτό εδώ το κουμπί. Έχω βάλει εδώ ένα δοχείο από κάτω και τώρα πατάω το κουμπί. Μου λέει τοποθέτησε από κάτω ένα δοχείο και πάτα το OK για να ξεκινήσει. Πατάω OK. Ζεσταίνει νερό για να κάνει ζεστή έκπληση του συστήματος. Έτοιμο. Πολύ ωραία. Τελείωσε. Το βγάζω. Δεν ξεχνάω πάλι να γυρίσω το κουμπί μου στη θέση του καπουτσίνο. Μπορώ πλέον να απελευθερώσω το δοχείο. Βγάζω το ακροφύσιο. Να το. Μπορώ να το αφήσω εδώ. Και τραβώντας έξω, αυτό πλέον το δοχείο είμαι έτοιμος να το τοποθετήσω στο ψυγείο. Τέλος, για να κλείσουμε το κομμάτι με το καπουτσίνο, μπορούμε να ρυθμίσουμε το αφρόγαλο στην ποσότητα που θέλουμε, κρατώντας πατημένο το κουμπάκι για 3 δευτερόλεπτα. Μας βγάζει εδώ πέρα cappuccino setting, να ρυθμίσουμε δηλαδή την ποσότητα για το αφρόγαλο. Έχει standard αποθηκευμένη την εργοστασιακή ρύθμιση και έχει και μία νέα, την οποία αν την πατήσεις, στην ουσία ξεκινάει η παραγωγή του αφρόγαλου και μόλις ξαναπατήσεις σταματάει στο σημείο που εσύ θέλεις και αποθηκεύει. Βέβαια αυτό που έχω δει εγώ είναι ότι δεν μειώνει την ποσότητα του γάλακτος που πέφτει μες στον καφέ, αλλά μειώνει την ποσότητα του αφρού που δίνει στο τέλος. Τέλος, να δείξουμε και την περίπτωση του ζεστού νερού. Πρέπει να προσαρμόσουμε στην άκρη αυτό το ακροφύσιο και να τοποθετήσουμε ένα ποτήρι για το ζεστό νερό. Πατώντας το
κουμπάκι του ζεστού νερού. Έχεις τη δυνατότητα να σου λέει βάλε το ακροφύσιο και όταν είσαι έτοιμος πάτα OK. Γενικά βλέπεις ότι σου δείχνει, σε καθοδηγεί κάθε φορά η καφετιέρα για το τι θες να κάνεις. Ξεκίνησε λοιπόν η παραγωγή του ζεστού νερού. Έχεις τη δυνατότητα εδώ μέχρι και 300 ml, μειώνοντας ας πούμε στα 100 ml, μόλις φτάσει ακριβώς στα 100 ml θα σταματήσει. Τώρα θα μου πεις για ποιο λόγο μπορεί να θέλεις να το κάνεις αυτό. Γιατί μπορεί για παράδειγμα κάποιος από εσάς να θέλει να πιει ένα ζεστό τσάι και είναι ένας εύκολος και πολύ γρήγορος τρόπος να έχεις ένα φλιτζάνι ζεστού νερού για να μπορέσεις να διαλύσεις το τσάι σου. Λοιπόν, τελευταίο πράγμα το οποίο θέλω να δείξω είναι το γεγονός ότι αν για παράδειγμα θέλω να φτιάξω ένα δυνατό εσπρέσο και πατήσω 2 φορές στιγμιαία το μεγάλο αυτό στρογγυλό κουμπί μέσα, τότε ετοιμάζει διπλό δυνατό εσπρέσο. Μπορείς για παράδειγμα δηλαδή εδώ από κάτω να βάλεις 2 φλιτζανάκια το ένα δίπλα από το άλλο και να φτιάξεις 2 συνταγές, ή εάν για παράδειγμα όπως εγώ προτιμάς τον καφέ σου λίγο πιο δυνατό, τότε να πιεις έναν διπλό δυνατό εσπρέσο. Πατώντας το λοιπόν 2 φορές, θα μειώσω βέβαια λίγο εγώ την ποσότητα, θα φτιάξω 2 επί 40 ml. Η καφετιέρα θα ξεκινήσει να κόβει τον καφέ, θα φτιάξει την πρώτη δόση και μετά θα φτιάξει την επόμενη δόση. Εν τω μεταξύ κάθε φορά που φτιάχνει τη δόση έχει έτσι όμορφα γραφικά που σου δείχνει πόσο έτοιμος είναι ο καφές. Εδώ που γεμίζει. Σου λέει διπλός κύκλος τώρα σε εξέλιξη. Παρακαλώ περίμενε. Βεβαίως και θα περιμένω. Να το πρώτο σπεσάκι μου. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο. Περιμένεις λίγα δευτερόλεπτα και τώρα μπορείς πλέον να απομακρύνεις τον καφέ σου. Ναι, βλέπουμε. Ωραία κρέμα. Ίσως λίγο καλύτερα από τον προηγούμενο καφέ. Και πάμε να δούμε λίγο τα υπολείμματα του καφέ, πώς βγαίνουν. Μας το ζητάει κιόλας. Βλέπετε εδώ πέρα, σου λέει άδειασε παρακαλώ τα 2 δοχεία, δηλαδή το δοχείο που είναι από εδώ αριστερά που μαζεύει τα υπολείμματα του καφέ, αλλά ταυτόχρονα και άδειασε και το δοχείο το οποίο συλλέγει τα νερά. Εδώ έχουμε το δοχείο του καφέ, έχουμε μέσα τον καφέ μας, για να τον αδειάσουμε λίγο να δούμε τη μορφή του. Βλέπετε βγαίνει έτσι σε στεγνή μορφή, βλέπετε τα κεϊκάκια αυτά πως βγαίνουν σε στεγνή μορφή. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο πλεονέκτημα της τρίωδης βαλβίδας, η οποία στην ουσία μετά την παρασκευή του εσπρέσο αναρροφά το υπόλοιπο νερό και σου βγάζει το υπόλοιμα στεγνό. Αυτά λοιπόν. Αν πρέπει λοιπόν κάπως να καταλήξω σχετικά με την ποιότητα αυτής εδώ της μηχανής, θα έλεγα ότι αξίζει τα λεφτά της. Ναι, σε γενικές γραμμές αξίζει τα λεφτά της. Είναι μια αρκετά ακριβή μηχανή. Αυτή τη στιγμή κοστίζει γύρω στα 4,5 με 5 εκατοστάρικα. Η ευκολία η οποία σου προσφέρει
από τον κόκο στην ουσία στο ποτήρι είναι δεδομένη. Για όσους πραγματικά σας ενδιαφέρει να μπορείτε να πατάτε ένα κουμπί και να έχετε κατευθείαν το εσπρέσο σερβιρισμένο έτοιμο, να ξυπνάτε το πρωί, να ανοίγετε τη μηχανή σας, να πατάτε το κουμπί ή να ανοίγει αυτόματα κάθε πρωί και να έχετε αυτόματα έναν εσπρέσο, τότε νομίζω ότι πραγματικά η αξία της είναι ανεκτήμητη. Φτιάχνει τον καλύτερο εσπρέσο? Όχι, δεν θα το έλεγα. Φτιάχνει έναν μέτριο εσπρέσο. Μόνο και μόνο το γεγονός ότι ο μήλος κοπής σου δίνει μέχρι 3 βαθμίδες να μπορέσεις να έχεις μέγεθος κοπής, καταλαβαίνεις ότι αμέσως δεν μπορείς να έχεις πολλές απαιτήσεις για την ποιότητα του εσπρέσο. Μπορώ να πω ότι η μικρότερη βαθμίδα σου βγάζει ένα αρκετά χοντροκομμένο χαρμάνι. Άρα γενικά και το extraction δεν είναι ό,τι καλύτερο. Φτιάχνει το καλύτερο καπουτσίνο? Σε καμία των περιπτώσεων δεν φτιάχνει το καλύτερο καπουτσίνο, αλλά προσέξτε, όλα αυτά βέβαια έχουν να κάνουν με την προσωπική γεύση του καθενός, το πώς έχει συνηθίσει να πίνει ο καθένας τον καφέ του. Εγώ για παράδειγμα δεν μου αρέσει το καπουτσίνο μου να έχει πολύ αφρόγαλο. Δεν θέλω πάρα πολύ γάλα, θέλω δηλαδή κάτι ισορροπημένο. Μου αρέσει δηλαδή περισσότερο ίσως το μακιάτο παρά το καπουτσίνο. Μια τέτοια περίπτωση σε αυτή την καφετιέρα δεν μπορείς να την έχεις. Γενικά θα έλεγα ότι είναι μια καφετιέρα η οποία αξίζει εφόσον είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει την ευκολία σου. Δεν θέλεις να μπαίνεις στη διαδικασία να κόβεις τον καφέ σου ο ίδιος ή δεν θέλεις να παίρνεις έτοιμο καφέ αλεσμένο, να παίρνεις κόκκους, να πατάς το κουμπάκι σου και να είναι όλα έτοιμα, να μην χρειάζεσαι μεγάλους χρόνους προθέρμανσης της μηχανής, να σημειώνεις κάθε φορά κάθε πότε θέλεις συντήρηση. Όλα αυτά η μηχανή σου λύνει τα χέρια, για όλα αυτά σου λύνει τα χέρια. Αυτόματες ενημερώσεις για το πότε χρειάζεσαι νερό, πότε χρειάζεσαι να αδειάσεις τα υπολείμματα, πότε χρειάζεσαι καθαρισμούς, τα πάντα. Αυτά λοιπόν φίλοι μου ήταν ένα unboxing και ένα overview της μηχανής Espresso Bean to the Cup, δηλαδή κόκκος στο φλιτζάνι EA8298. Θα επιστρέψω σίγουρα με κάποιο review μετά από αρκετές χρήσεις και μέχρι το επόμενο βίντεο χαιρετώ.